Wow, πόσα μάτια ζελεδάκια! Έχετε πολλά και εγώ πήρα μόνο ένα. Και αυτό δεν είναι καθόλου αστείο. Δεν είναι αστείο. Πάρτο. Αν και μπορεί να έχω μόνο ένα μάτι, μα είναι πολύ νόστιμο. Η Μίλα δεν φαίνεται χαρούμενη. Νομίζω ότι η φάρσα μου θα της φτιάξει τη διάθεση. Ελπίζω να μην της φαίνεται πολύ σκληρή. Αλλά νομίζω ότι έχει πολύ πλάκα. Μίλα, κοίτα τι έχω κάνει. Πονάω. Το μάτι μου έφυγε. Τι? Τρομάρα μου, φύγε μακριά μου. Τι κάνετε? Πνίγομαι. Μίλα, η Τζούλη υποφέρει εξαιτίας σου. Δεν μπορεί να αναπνεύσει. Πόσο νόστιμο. Α, πώς βρέθηκε εδώ το μάτι, αηδία. Μετά από μια τρελή φάρσα, αυτό που χρειάζομαι είναι να φάω ένα μάτι ζελεδάκι. Okay. Εγώ συμφωνώ. Θέλω και εγώ να φάω γρήγορα τα νοστιμουλικά μου. Κοίτα πόσο μεγάλα είναι τα μάτια μου. Άλεξ, τι περιμένεις? Τώρα θα φάω τα μάτια σου. Τι λες τώρα, μπορώ να διαχειριστώ μόνος μου τα δικά μου καλούδια. Ίσως μπορείς να μοιραστείς μαζί μου. Και μαζί μου, αφού είμαστε φίλοι. Κορίτσια, μην προσπαθήσετε καν. Δεν θα δώσω τίποτα σε καμία από σας. Τι συμβαίνει? Βλέπω πολύ καλά. Τον ματιάσανε τον Άλεξ. Γιατί όλοι έχουν τόσα πολλά καλούδια και εγώ έχω μόνο ένα Twix. Ελπίζω να είναι τουλάχιστον νόστιμο. Δεν είμαι ο κάτω σκουπιδιό να μου πετάς πράγματα. Τι γρινιάζεις σαν μικρό κορίτσι. Έχω μια ιδέα πως να χωρίσω τη σοκολάτα σε πολλά μέρη. Ένα πριόνι θα με βοηθήσει. Ελπίζω να μην κλάψεις ξανά, Άλεξ. Πάρε, Twix. Μη μας αγγίξεις με το πριόνι σου. Δεν σας χρειάζομαι. Αυτό το πριόνι είναι για τη σοκολάτα. Έτοιμο. Τι νόστιμο. Το πιο νόστιμο Twix της ζωής μου. Είναι η σειρά μου να φάω τη σοκολάτα. Αλλά πρώτα πρέπει να φύγουν τα περιτυλίγματα. Τώρα μπορώ να αρχίσω να φάω. Νόστιμο, πολύ νόστιμο. Κάτι όμως λείπει. Ξέρετε τι ταιριάζει με τη σοκολάτα? Το γάλα. Γιατί πετάνε όλα στο πρόσωπό μου? Αυτός είναι ένας απίστευτα νόστιμος συνδυασμός. Σοκολατένιο γάλα, Twix. Ένας πραγματικά σοκολατένιος παράδεισος. Δεν θέλω να μου τελειώσει η σοκολάτα. Τι κοιτάτε? Άλεξ, μπορείς να αρχίσεις να τρως κι εσύ. Μόλις μου ήρθε μια ωραία ιδέα. Οι σοκολάτες είναι φυσικά νόστιμες αλλά βαρετές. Πολύ πιο cool είναι να φτιάξεις ένα τεράστιο πύργο από αυτές. Η μερέντα είναι τέλεια, ο συνδετικό στοιχείο. Άλεξ, δεν ξέραμε ότι μπορείς να φτιάξεις έναν τέτοιο πύργο. Φυσικά, είμαι ικανός για πολλά πράγματα. Ελπίζω αυτός ο πύργος να πάρει κάποιο ρεκόρ. Θέλω πολύ να μάθουν όλοι για αυτόν. Είναι τόσο νόστιμος ο πύργος. Καλύτερα να τον φάμε. Τι κάνετε? Γιατί τρέμει ο πύργος? Θα το καταστρέψετε. Άλεξ, συγχώρεσέ μας. Οι σοκολάτες ήταν τόσο νόστιμες.
Όλα καλά, με έσωσε το κράνος. Αλλά κρίμα ο πύργος. Wow, υπάρχει ένα ολόκληρο βουνό από τα πατατάκια. Και όλα είναι δικά μου. Ναι, έχετε πολλά. Αλλά εγώ πήρα ένα μικρό πατατάκι. Δεν μπορώ καν να το δω σωστά. Μπορεί να γίνει μόνο με μεγεθυντικό φακό. Το δείγμα φαίνεται νόστιμο. Νομίζω ότι πήρα ένα πολύ νόστιμο πράγμα. Αυτό πρέπει να ελεγχθεί εμπειρικά. Νόστιμο και πολύ, πολύ μικρό. Άλεξε, σειρά σου. Επιτέλους πείνασα πάρα πολύ. Ποιος κλείνει τα πατατάκια έτσι? Κανείς δεν μπορεί να τα ανοίξει. Έχω ανάγκη επιπλέον βοήθεια εδώ. Τώρα είμαστε εντάξει. Τώρα θα δείξω ένα workshop και θα μάθετε πώς να τρώτε πατατάκια. Οπα, έτοιμο. Νόστιμο. Ναι, τα πατατάκια κυριολεκτικά τον τρέλαιναν. Επιτέλους ήρθε η σειρά μου να φάω αυτό το πράγμα. Πρόσεχε, πονάω. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τα πατατάκια είναι πολύ νόστιμα. Έλα, πονάει το κεφάλι μου. Εμένα με σώζει το κράνος. Σχεδόν δεν νιώθω τίποτα. Αλλά ξέρω πως μπορούμε να της δώσουμε ένα μάθημα. Ας γκρεμίσουμε αυτό το κάστρο από πατατάκια με ένα φορτηγό. Νόστιμο, αλλά πολύ σκληρό. Όχι το μπρόκολο. Τι περίεργο σπόρο πήρα. Έχει αειδιαστική γεύση. Αλλά νομίζω ότι ξέρω τι να το κάνω. Αν φυτέψω το σπόρο και τον φροντίζω, σίγουρα θα γίνει κάτι νόστιμο. Εσείς φυτεύεις και εμείς υποφέρουμε. Σταμάτα να γκρινιάζεις, έχω σχεδόν τελειώσει. Πόσο καιρό πρέπει να περιμένω να μεγαλώσει? Εσείς τι περιμένετε? Σίγουρα έχετε χρόνο να ασχοληθείτε με τον μπρόκολό σας. Και μόνο που το κοιτάζω αρρωσταίνω. Έχω άσχημο συναίσθημα στο στόμα μου. Πως βρωμάει. Πρέπει να πιω κάτι. Κάτσε. Χρειάζομαι νερό για να ποτίσω τον σπόρο. What? Παιδιά, κάτι γίνεται. Τρέμει. Ελπίζω να είναι ασφαλές. Wow, η Τζούλη καλλιέργησε το δικό της μπρόκολο. Ναι, το πέτυχες, αλλά τώρα πρέπει να το φας. Άρε τη μοίρα μου. Λοιπόν, πώς είναι? Όχι, αηδία είναι. Και σταμάτα να γελάς μαζί μου. Μίλα, τώρα είναι η σειρά σου. Όχι, δεν θέλω να φάω ολόκληρο μάτσο μπρόκολο. Μήπως μπορώ να το ξεφορτωθώ? Κοίτα, είναι ο Μικι Μάους εκεί. Πόσο αφελής. Τώρα πρέπει να ξεφορτωθώ όλο τον μπρόκολο. Για κάτσε, νομίζεις ότι είσαι η πιο έξυπνη? Σιγά. Ειδικά για σένα θα προλάβω όλα σου τα μπρόκολα. Έφαγα τα πάντα. Ορίστε αυτό που πέταξες. Και νόμιζα ότι ήμασταν φίλοι. Οι φίλοι δεν λένε ψέματα ο ένας τον άλλον. Καλή όρεξη λοιπόν. Γεια σας. Επιτέλους ξεκινάμε την πρόκληση. Και δεν είμαι τυχερός. Πήρα ένα πακέτο τσίχλες. Κι εγώ έχω πολλά περισσότερα. Εγώ έχω ένα σωρό από αυτά. Άλεξ, δεν έχεις τύχη. Μπορούμε όμως να φάμε πρώτες την τσίχλα μας. Τουλάχιστον κάτι ωραίο. Λατρεύω τη χουμπαμπούμπα, ειδικά τη γεύση bubblegum. Τι κάνεις? Awesome!
Come on! Η τσίχλα είναι δική σου και πρέπει να μαζέψω τα σκουπίδια εγώ, πάρε! Εντάξει, εντάξει, χαλάρωσε. Κοίτα καλύτερα τι φούσκα κάνω τώρα. Awesome! Ξέρετε ότι μπορείτε να παίξετε με μια φούσκα, αλλά γι' αυτό πρέπει να είστε πραγματικός μάστορας. Wow, όντως είναι ωραίο. Άλεξ, είσαι υπέροχος. Τώρα όμως είναι η σειρά μου να μασήσω τη τσίχλα. Στην αρχή ας φύγουν τα περιτυλίγματα. Ξέρω μια τεχνική πως θα με βοηθήσει πολύ. Ωραία, τέλεια. Και τώρα ήρθε η ώρα να τα φάω. Ενεργοποιήθηκε η ηλεκτρική σκούπα στα χείλη. Wow! Τώρα κοιτάξτε τι είναι μια πραγματικά μεγάλη φούσκα. Αλλά δεν θα την αφήσω να φτιάξει μια φούσκα μεγαλύτερη από τη δική μου. Τι άσχημο πράγμα έχεις κάνει. Όχι μόνο μου έσκασες τη φούσκα, αλλά έχασα και τα φρύδια μου. Πώς θα ζήσω τώρα. Κόλλησε τα πίσω. Εντάξει, απλά πονικοβλήθηκα λίγο. Έτσι. Μίλα, είναι η σειρά σου να δοκιμάσεις την τσίχλα. Επιτέλους, για να ξεφορτωθώ τα περιτυλίγματα, ετοίμασε ένα ειδικό μηχάνημα. Αποτελεσματικός τρόπος. Και τώρα μπορώ να τα φάω ένα-ένα. Είστε έτοιμοι να δείτε μια πραγματικά μεγάλη φούσκα? Τότε πάμε. Μίλα, σταμάτα! Είναι πολύ μεγάλη! Τι να κάνουμε τώρα? Πώς να τη φέρουμε κάτω στη γη? Έχω μία σκέψη! Πρέπει να σκάσεις τη φούσκα με μία σφεντόνα, Άλεξ, πυροβόλησε! Γιατί εγώ? Γιατί αλλιώς η Μίλα θα πετάξει στο διάστημα! Έλα γρήγορα! Ανέντιμος! Όλα πρέπει να τα κάνω μόνη μου! Βίτα, μπράβο, την πέτυχες. Και εγώ νόμιζα ότι θα έπρεπε να κάνω φίλους με τα πουλιά. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω, παιδιά. Όχι, έχω μόνο ένα ρόδι. Και εγώ έχω 10. Είναι πολλά. Σιγά τα πολλά, ρίξε μια ματιά στο σωρό μου. Αλλά τα δικά μου έχουν καλύτερη γεύση, Μίλα, ξεκίνα. Ναι, λατρεύω το ρόδι. Δείτε μόνο πόσο ορεκτικοί φαίνονται οι κόκκι μέσα του. Αλήθεια είναι ότι δεν είναι πολύ βολικά για φαγητό, αλλά για τέτοιες λιχουδιές έχω πάντα μαζί μου τα τσιμπιδάκια. Νόστιμο βολικό και δεν χρειάζεται να λερώσετε τα χέρια σας. Θα ήταν καλύτερα να βάλω τους κόκκους σε ένα πιάτο και μετά να τους φάω όλους μονομίας. Τόσο πιο νόστιμο. Ακριβώς 100 κόκκι είναι πολύ ωραίο. Έτσι θα είναι 100 φορές πιο νόστιμο από πριν. Αν και έχω μόνο ένα ρόδι, είμαι πολύ χαρούμενη. Άλεξ, η σειρά σου. Okay. Πρώτα πρέπει να φτάσω στο πιο νόστιμο. Να κόψεις το ρόδι είναι πολύ εύκολο, να το σπάσω. Τι φρίκι. Άλεξ, τώρα φαίνεσαι μανιακός. Το να είσαι μανιακός δεν είναι νόστιμο, αλλά το να τρως ένα ρόδι είναι απλά απίστευτο. Άλεξ, είσαι τρελός. Καθόλου, απλώς τρώω ένα νόστιμο ρόδα. Βίτα, θα μπορούσες να ξεκινήσεις επίσης για να μην χάσουμε χρόνο. Και πραγματικά ήρθε η ώρα να φάω το σωρό μου. Μίλα, χρειάζομαι ένα μαχαίρι. Κράτα το. Awesome. Το να τρως ρόδι είναι βαρετό. Αλλά το να φτιάξεις νόστιμο χυμό από αυτά είναι κάτι παραπάνω από διασκεδαστικό. Κοίτα, έχω μηχανή από χυμωτή. Πω, τεράστια. Ένας μεγάλος αποχυμωτής είναι ένα ολόκληρο μάτσο ρόδια. Σημαίνει πολύ νόστιμο χυμό ροδιού. Κοιτάξτε, μου ζητάει να το πιω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Πιου!
Λοιπόν, πώς είναι? Πολύ! Βίτα, τώρα έχεις χυμό και στο πρόσωπό σου. Δεν είναι πρόβλημα, μπορεί εύκολα να φύγει. Μπα, έχω μόνο ένα κουτάκι κοκακόλα. Εγώ έχω κι άλλα. Δες πως η κοκακόλα έχει μήλα. Ναι, ναι, φαίνεται έχω έναν ολόκληρο πύργο από κουτάκια. Όμως θα είμαι η πρώτη που θα πιει. Τουλάχιστον σε κάτι είμαι τυχερή. Η κοκακόλα είναι πάντα νόστιμη. Και μετά το στομάχι μιλάει πάντα. Μου ήρθε μια υπέροχη ιδέα. Πώς να πιω όλα μου τα κουτάκια ταυτόχρονα. Πρέπει να τα ανοίξω και μετά θέλω ένα ειδικό καλαμάκι που έφτιαξα πρόσφατα. Wow, ωραία ιδέα. Αχ, η κόλα είναι τόσο νόστιμη. Ω, φαίνεται ότι κάποιος ζητάει να βγει από μέσα μου. Τι δυνατός βρυχυθμός. Τι νομίζεις, αφού είμαι αγόρι? Εμένα μου αρέσει η πεψικόλα πιο πολύ και πήρα ένα βάζο. Τι ωραία! Γιατί το κάνεις τώρα, όλα θα πέσουν! Και λοιπόν, αλλά τώρα δεν χρειάζεται να φτάσω στις πρώτες σειρές. Βάζω στοίχημα ότι μπορώ να πιω όλα τα κουτάκια ταυτόχρονα. Έλα μίλα, σε πιστεύουμε. Απλά μη μας πετάς τα σκουπίδια. Ακριβώς, είναι τα κουτάκια. Πονάει να σε χτυπήσει ένα κουτάκι στη μούρη. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να σταματήσω. Μίλα, τι έπαθες? Είδες τη κοιλιά σου? Ναι, είναι αέρια. Α, σωθείτε όποιος μπορεί. Αυτό είναι έκτακτο. Wow. Ωχ, μίλα, όχι άλλη κοκακόλα. Ναι, δεν θέλω άλλο. Έχω χορτάσει. Wow, πού είμαστε? Η πρόκληση σας περιμένει. Μια από εσάς θα πάρει το συντριβάνι σοκολάτας. Θα πάει σε αυτή που θα το ζωγραφίσει καλύτερα με αυτούς τους μαρκαδόρους. Αλλά υπάρχει ένας όρος. Πρέπει να ζωγραφίζετε με το στόμα σας, όχι με τα χέρια σας. Αυτό είναι, έχετε ένα λεπτό, ο χρόνος ξεκίνησε. Πρέπει να κερδίσω γιατί δεν υπάρχει καμία πιο cool από μένα εδώ. Τι θα χάσεις? Γιατί η καλύτερη ζωγραφιά θα είναι δική μου. Bingo. Δική σου. Μπορεί να υπάρχει μπλε συντριβάνι σοκολάτας. Φυσικά και όχι. Θα κερδίσω εγώ, μόλις είχα μια πολύ ωραία ιδέα. Γιατί να φυσάω το χρώμα όταν μπορώ απλώς να βγάλω το καπάκι? Wow! Γιατί δεν το σκέφτηκα μόνη μου? Θέλω να προσπαθήσω έτσι. Α, πέφτω! Λοιπόν, το έχεις προσπαθήσει, έγινε! Δεν ντρέπεσαι! Καλύτερα να έχεις βοηθήσει τη φιλενάδα σου και όχι να γελάς μαζί μου. Πρέπει να σου δώσω ένα μάθημα. Ένα απλό φτερό θα με βοηθήσει σε αυτό. Τι να κάνω τώρα? Τώρα είναι σαν να έσταξε μια ντομάτα ή κάτι χειρότερο. Τώρα η Σούζη σίγουρα θα χάσει. Α, καλά, γελάς ακόμα. Τότε θα χάσεις και εσύ. Πάρε. Τι χάλια. Τι επιτρέπεις στον εαυτό σου? Και θα πάρεις και εσύ αυτό που σου αξίζει. Όχι, δεν χρειάζεται, παρακαλώ. Κορίτσια, ήρθε η ώρα. Δείξε μου τι ζωγραφίσατε. Τζούλη, τι είναι αυτός ο κόκκινος λεκές? Χύθηκε η μπογιά. Προφανώς και στο πρόσωπό σου. Σούζη, γιατί είσαι και εσύ όλη κόκκινη? Φάγατε όλες μαζί ντομάτες. Τέτοιες ζωγραφίες δεν μπορούν να κερδίσουν. Η δουλειά της Μίλας είναι έτσι και έτσι. Αλλά τουλάχιστον είναι χωρίς το κόκκινο χάλι. Μίλα, κέρδισες. Ναι, τώρα θα γίνει δικό μου. Γεια σου, νόστιμη σοκολάτα. Θέλουμε κι εμείς λίγη σοκολάτα. Και θα το πάρουμε.
νόστιμο. Πόσο χαίρομαι που κέρδισα. Τι ωραία. Ε, πού είναι όλη η σοκολάτα? Και αλήθεια, ποιος τόλμησε να τη πει? Πώς δεν τρέπεται? Έλα ρε, κλέφτρες. Αυτή τη φορά το βραβείο σας θα είναι πολύ πιο πρωτότυπο. Βλέπετε αυτό το χαριτωμένο σκυλάκι? Άρα το έπαθλο δεν είναι αυτό, αλλά τα κακά που άφησε. Σε αυτόν τον γύρο θα πρέπει και πάλι να ζωγραφίσετε με το στόμα σας. Ο χρόνος ξεκίνησε. Νομίζω ότι δεν υπάρχει τίποτα πιο εύκολο από το να ζωγραφίζεις μια κουράδα. Ας ξεκινήσουμε. Για να είναι το σχέδιο πιο αξιόπιστο, πρέπει να προσθέσετε μια μυρωδιά. Ξέρω ακόμα και πώς να το κάνω. Τι γρωμάει, έχει πεθάνει κανείς εδώ? Είναι κάτι σάπιο? Νιώθω άσχημα. Ω, απλά δεν έχω πλύνει τα πόδια μου εδώ και πολύ καιρό. Το να ζωγραφίσεις με το πόδι σου είναι δύσκολο, αλλά με τους αγκώνες είναι μια πολύ πιο βολική λύση. Κανένα πρόβλημα. Έχω πολλούς μαρκαδόρους. Έλα. Όχι, φαίνεται να είμαι πίσω. Κορίτσια, σταματήστε να ζωγραφίζετε. Ήρθε η ώρα να δείξετε τι έχετε. Ορίστε, κοίτα. Μίλα, η κουράδα σου είναι εντάξει, αλλά έχω δει καλύτερες. Κοίτα, για παράδειγμα, τη Σούζη. Υπέροχο. Σούπερ, είμαι ευχαριστημένος. Και τα κακά της Τζούλη δεν είναι πολύ ωραία. Είναι ξεκάθαρο ότι ήθελε να χάσει. Τότε αυτή παίρνει τα αληθινά κακά. Τι, αλλά ένιωσα άσχημα λόγω της Σούζης. Δεν θα φάω αυτή την αηδία. Πρέπει, τέτοιοι είναι οι κανόνες. Τι εφιάλτης. Θα σκεφτώ ότι είναι απλή σοκολάτα. Σοβαρά, τρώει τα κακά? Όχι, αυτό είναι πραγματικά σοκολάτα. Κορίτσια, θέλετε κι εσείς? Όχι, ευχαριστούμε. Είμαστε εντάξει. Σε αυτόν τον γύρο το έπαθλό σας θα είναι το ψάρι, μυρωδάτο και καθόλου νόστιμο. Θα ζωγραφίσετε με σάλτσες. Νομίζω ότι είναι αρκετά αστείο και ασυνήθιστο. Μπορείτε να ξεκινήσετε, ήρθε η ώρα. Okay. Δεν έχω ξαναζωγραφίσει με σάλτσες. Ελπίζω να τα πάω καλά. Πόσες έχω, τόσο μεγάλη επιλογή. Αλλά γιατί όλα τα σκουπίδια είναι πάνω μου, δεν είμαι ηχοματερή. Νομίζω επίσης ήρθε η ώρα να ξεκινήσω. Αυτή θα είναι η πιο νόστιμη ζωγραφιά που έχω κάνει ποτέ. Ας ξεκινήσω με το κέτσαπ. Εγώ θα ξεκινήσω με τη σάλτσα τυριού. Είναι κίτρινη και ταιριάζει καλύτερα με αυτό το άσχημο ψάρι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Πω πω, πόσο γρήγορα τελείωσε. Πρέπει να βρω έναν αντικαταστάτη. Oh, yes. Wow. Βγαίνει πολύ καλά. Ναι, έχω ταλέντο. Έλα ρε, ακόμα και η ζωγραφιά της Σούζη είναι καλύτερα από τη δική μου. Πρέπει να βιαστώ. Ναι, έχω 5 δάχτυλα που σημαίνει 5 πινέλα που μπορώ να ζωγραφίσω ταυτόχρονα. Μυρίζει πολύ νόστιμα. Δεν νομίζω ότι θα πειράζει αν το δοκιμάσω λίγο. Τι λιχουδιά. Όχι, δεν είναι αρκετό. Θέλω να φάω περισσότερη σάλτσα. Μίλα, τρως τη σάλτσα. Αλλά δεν έχουμε ούτε καν πατάτες. Φαίνεται τελειώσαν οι σάλτσες μου. Α, όχι στη ζωγραφιά μου. Ω, τι χάλασα.
Τι νόστιμο! Όχι ρε, νομίζω ότι έφαγα όλες τις σάλτσες μου. Τώρα σίγουρα θα χάσω. Λοιπόν, κορίτσια, η ώρα τελείωσε. Ας δούμε τι έχετε εκεί. Έχω μόνο μία διέξοδο. Να ανταλλάξω ζωγραφιές με τη Σούζη. Περιμένω. Τζούλη, τι έκανες? Δεν μοιάζει καθόλου με ψάρι. Μίλα, δείξε μου τι ζωγράφισες. Wow, φαίνεται καλό. Μέχρι στιγμής αυτή είναι η καλύτερη ζωγραφιά από σάλτσες που έχω δει ποτέ. Σούζη, δεν προσπάθησες καθόλου. Θα πρέπει λοιπόν να σου δώσω αυτό το ψάρι. Ελπίζω σου αρέσει να τρως όμο ψάρι. Σε μένα, αλλά είναι απάτη. Πρέπει να φάει το άσχημα ψάρι. Γιατί αμέσως άσχημο? Μπορεί να μαγειρευτεί. Έχω και γκαζάκι. Α, τι κάνεις? Α, συγγνώμη, απλά δεν ξέρω πώς θα τη χρησιμοποιήσω. Α, ναι. Φαίνεται ότι πρέπει να το γυρίσω στο ψάρι. Δείτε πόσο νόστιμο έγινε. Επιτέλους μπορώ να έχω ένα σωστό γεύμα. Τόσο νόστιμο! Κορίτσια, αυτή τη φορά σας περιμένει το πιο χαριτωμένο έπαθλο. Αυτό το μικρούλι. Θα πρέπει να κάνετε μόνες σας ένα μακιγιάζ γάτας. Όποια ζωγραφίσει καλύτερα θα πάρει το γατούλι. Όπως πάντα, έχετε ένα λεπτό και πάμε. Εγώ ήδη αμοιάζω πολύ με γάτα, οπότε δεν χρειάζεται να κάνω πολλές λεπτομέρειες. Σούζη, υπερεκτιμάς τον εαυτό σου. Όλοι ξέρουν ότι θα κερδίσω εγώ. Η μύτη είναι έτοιμη. Έμεινε το μουστάκι. Λοιπόν, κανείς δεν απαγόρευσε τον καθρέφτη. Δεν καταλαβαίνω πώς μπορείς να κάνεις μακιγιάζ χωρίς αυτό. Με έναν καθρέφτη είναι πολύ πιο εύκολο. Έχω σχεδόν τελειώσει. Εσείς χάνετε γιατί το μακιγιάζ μου είναι το καλύτερο. Wow, Μίλα! Κοίτα, η Τζούλια απατά. Χρησιμοποιεί τον καθρέφτη και δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Νομίζω ότι θέλει ένα μάθημα. Συμφωνώ, ξέρω και πώς. Τι κάνεις, γιατί? Θα χαλάσει το μακιγιάζ μου. Τώρα σίγουρα θα χάσω. Και θέλω οπωσδήποτε αυτό το γατάκι. Είχα μια ιδέα πώς να εξαλείψω μια άλλη ανταγωνιστή. Σούζη, λείπει κάτι στη μύτη σου. Αν θέλεις μπορώ να σε βοηθήσω. Ναι, δεν σου είναι δύσκολο? Η χαρά μου. Τώρα φαίνεσαι πολύ καλύτερα. Είσαι αληθινή γάτα. Ευχαριστώ πολύ, φιλενάδα μου. Λοιπόν, ας αποφασίσουμε ποια θα πάρει αυτό το γαριτωμένο μωράκι. Τζούλη, δεν μπορώ καν να βλέπω αυτό. Προσβάλλεις την αίσθηση της ομορφιάς μου. Σούζη, τι έκανες? Δεν παίζουμε πειρατές εδώ. Α, πειρατές? Μίλα, τι πονηρούλα είσαι. Αλλά το μακιγιάζ της Μίλας παρεπιπτόντως είναι πολύ χαριτωμένο και παίρνει έναν καινούριο μικρό φύλλο. Ναι, θα σε αγαπώ και θα σε ταΐζω. Θα είσαι... όχι. Η Μίλα φαίνεται να είναι αλλεργική στα γατάκια. Δεν πειράζει, θα χειριστούμε μόνες μας το μικρούλι. Wow, η Μίλα κοκκίνησε ολόκληρη. Να φωνάξω με το γιατρό. Ναι, μικρούλι. Τι ομορφούλης που είσαι.